Δεν ξέρω ποιο βίντεο θα δείτε πρώτα, όποιο και να δείτε πρώτα, μιλάμε για μια ζακέτα που έκανε χαμό. Έκανε έντονη την εμφάνισή της για το λόγο του ότι μια στυλ Chanel ζακέτα όλες οι κυρίες θέλουμε. Λίγο στο στήθος έτσι τα χαλάσαμε γιατί την έφερα ως 1,20. Οι πελάτησές μου συνήθως οι περισσότερες, στο μεγαλύτερο ποσοστό είναι από 130 και πάνω. Λοιπόν, μου έχει μείνει μία λευκή και μία μαύρη. Πρέπει να έχεις 110 στήθος για να τη βάλεις. Είναι ένα φανταστικό πλεκτό, πολύ στιβαρό, αν το πιάσεις είναι σκληρό, κάνει σαν σακάκι. Αυτή είναι λευκή, την έχω και σε μαύρη. Εδώ είναι φανταστική που έχει το χρυσό και έχει υπέροχα κουμπιά πέρλες. Πολύ προσεγμένη ζακέτα και η τιμή της είναι πολύ οικονομική για την αγορά. Λοιπόν, από εδώ μέσα τι θα βάλεις, ένα λευκό σατέν πουκάμισο που έχω και εγώ να σου δώσω αν θες ή ένα μαύρο. Από κάτω τι θα βάλεις, από κάτω θα βάλει κάτι μαύρο φαντάζομαι, το μπέζ δεν πάει γιατί το μπέζ το φοράς το χειμώνα, το λευκό είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν, έχω να σου προτείνω, όπως και στη μαύρη πρότεινα, ένα μαύρο παντελόνι, το οποίο αν είσαι ένα 10 κάτω θα σου πέφτει σε ίσια γραμμή, αν είσαι ένα 20 θα σου πέφτει σε λίγο πιο στενή, όπως και να πες είναι φανταστικό. Είναι ανάγλυφο, είναι βισκόζο και τη γραμμούλα είναι θεϊκό. Εδώ τώρα, ποιότητα σκουστούμιου στο 1,20 αν θες, λίγο πιο χαλαρό να είναι. Πολύ ωραίο παντελονάκι και αυτό, έχει πολύ ωραία εφαρμογή και χάνει πάνω στην κρεμάστρα. Όσοι το έχουν πάρει αυτό το παντελόνι μου λένε τα καλύτερα. Όπως και να έχει, τα παντελόνια είναι στα 22 και η υπέροχη στυλ Chanel είναι στα 40 ευρώ. Δωρεάν έξοδο αποστολής.